Ονομάζομαι Χριστίνα Μαυρίδου, είμαι 25 ετών, γεννήθηκα και μεγάλωσα στις Σέρρες. Είμαι επαγγελματίας αγρότισσα και επαγγελματίας τραγουδίστρια. Κατάγομαι από μια αγροτική οικογένεια, μεγάλωσα από μικρή μέσα στα χωράφια και σε μονάδες ζώων. Από μικρή ο πατέρας μου με έπαιρνε μαζί στο φορτηγό. Φεύγαμε για δρομολόγια, φτάναμε μέχρι και Κομοτηνή. Κοιμόμασταν επάνω στο φορτηγό για μήνες ολόκληρους. Το φορτηγό είναι όλη η ζωή μου. Είναι ο χώρος ο οποίος μεγάλωσα. Έχω το κρεβάτι μου επάνω. Έχω κοιμηθεί άπειρα βράδια στο φορτηγό. Έχω ζήσει τις καλύτερες στιγμές μου και τις χειρότερες συνάμα. Επίσης είμαι η μόνη γυναίκα στο νομό Σερών, η οποία οδηγεί επαγγελματικά φορτηγό και μεταφέρει ζωοτροφές. Γενικότερα ήμασταν στο δρόμο, ήμασταν στα χωράφια, μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσε που έβλεπα τόσο πολλά ζωάκια. Ένιωθα αυτή την ελευθερία μέσα στους αγρούς. Η ενασχόλησή μου τόσα χρόνια με τους αγρούς ήταν αυτή που τελικά με όθησε στο να την ακολουθήσω και σαν επάγγελμα, διότι με την πορεία των χρόνων την ερωτεύτηκα. Η ανασχόλησή μου με τους αγρούς με κάνει να νιώθω πολύ όμορφα, με κάνει να έχω το αίσθημα ότι προσφέρω στην κοινωνία και αυτό που έχω να πω είναι ότι δεν είναι τελικά όσο δύσκολο μπορεί να το φαντάζεται ο κόσμος. Για μένα το The Voice είναι μια ευκαιρία να ζήσω καινούριες εμπειρίες, να γνωρίσω καινούριους ανθρώπους, να ανοίξω τους ορίζοντές μου και να μάθω όσο πιο πολλά πράγματα μπορώ μέσα από αυτή την εμπειρία. Η ζωή μου έμαθε να οδηγώ το φορτηγό μου και να έχω τα χέρια μου μέσα στο χώμα. Η ψυχή μου όμως θέλει να βρίσκεται πάνω στη σκηνή. Ανεβαίνω στη σκηνή του The Voice και περιμένω να γυρίσουν και οι 4 coaches. Άντε καλή της επιτυχία. Έλα, πατριώτισσα. Συμπατριώτισσα. Ξενυχτάς ζηλεύουν και τρελαίνονται που μ' αγαπάς δεν χαίρονται. Παραδόθηκα σε σένα, δεν με νοιάζει για κανέναν. Ό,τι και να λένε οι άλλοι, εγώ θα σ' αγαπώ. Παραδόθηκα μωρό μου, σ' εγώ πάντα φυλαχτώ μου. Ό,τι και να λένε οι άλλοι, εγώ θα σ' αγαπώ. Παραδόθηκα σε σένα, δεν με νοιάζει για κανέναν. Ό,τι και να λένε οι άλλοι, εγώ θα σ' αγαπώ. Παραδόθηκα μωρό μου, σ' εγώ πάντα φυλαχτώ μου. Ό,τι και να λένε οι άλλοι,
Κρίμα, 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 κρίμα. Καλησπέρα σας. Πολύ καλησπέρα Δεν σας. φταίνε εσείς. Πραγματικά νομίζω ότι το τραγούδι ήταν το που δεν μ' άφησε να δω τη δυνατότητα ή να φανταστώ ποιο είναι το επόμενο. Το είπατε πάρα πολύ ωραία το τραγούδι. Εμένα μου άρεσε η ενέργεια, η φρεσκάδα που δώσατε. Ευχαριστώ πολύ. Δεν πειράζει. Πώς σας λένε και τι τραγουδάτε και πού τραγουδάτε? Λοιπόν, λέγομαι Χριστίνα Μαυρίδου, είμαι 25 χρονών. Είμαι από τις Σέρρες. Τραγουδώ στις Σέρρες, Βουλγαρία. Έτσι λίγο παντού. Ακούγεται ότι είστε επαγγελματίας. Είχατε ένα χαμόγελο έτσι στην ερμηνεία σας. Εγώ θεωρώ απλά ότι στο συγκεκριμένο τραγούδι, ενώ είναι αβανταδόρικο και πάρα πολύ ωραίο σε ένα μαγαζί, δεν είχε τη δύναμη να μπορέσει να σας αφήσει να αναπτύξετε το ταλέντο σας παραπάνω. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Never mind. Μπορεί να ξανάρθω. Ήταν μονοδιάστατη ερμηνεία. Αυτό έχω να πω. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ήρθες. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πολύ ωραία ντυμένη, κυρία. Πολύ κομψή. Κομψότατη. Παραδοθήκα σε σένα. Αχ, Χριστίνα μου, για λίγο το χάσαμε. Δεν πειράζει, αλλά το... Χρήζεται σε ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, ο Πάνος όντως ήταν στο τσακ, γι' αυτό και είχε και τύψεις, τον είδες. Δεν πειράζει, το χάσαμε για λίγο, πέρασε όμορφα. Πέρασα υπέροχα, το κατευχαριστήθηκα. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Και ποιος ξέρει, μπορεί να ξανάρθω, να το ξαναζήσω. Να μας ξανάρθεις, Χριστίνα, να μας ξανάρθεις. Με ένα τραγούδι το οποίο να δείξει περισσότερες ικανότητες, ας πούμε. Έτσι, ναι. Ωραία, αυτό θα κάνουμε. Να είστε καλά. Καλή επιστροφή. Εγώ που ήρθατε.